Talk to him. Let me talk to him. Let me talk to him. Let me talk to him. Hey, how you doing? You a fine-ass night, yo. You want a disco? Throw another one. Hold up. Warm off. Daff with. You fucking bastard. Hey, don't you ever disrespect the duo again! Kill you, bitch. Oh, we have a jump pad. What's up, baby? Yeet! Oh, what a good fucking... I'm dead. I'm actually dead. I'm 100% dead. I'm not dead! No! Oh my god! Ah! Ah! No. Oh no! Where? No! How did that even work? Right through my fingers! Wait, what? Phil! Καλημέρα, καλησπέρα. Είμαι ο Dimaster και σήμερα σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το Fortnite. Πώς αυτό το παιχνίδι πήρε την κατηφόρα και τι αλλαγές πρέπει να γίνουν ώστε να φέρει πίσω τον νέο κόσμο. Όπως όλοι γνωρίζουμε, το παιχνίδι το οποίο ξεκίνησε από το 2017 σαν Battle Royale και σαν Free Player, φτάσαμε μέχρι τώρα, μέχρι σήμερα, να είμαστε στο 5ο chapter, το οποίο το κάθε chapter είχε συγκεκριμένο αριθμό season. Τι έφτιαξε όμως σαν παιχνίδι και πήρε την κατηφόρα? Τι αλλαγές γίνανε και δυσανασχέτησαν τον κόσμο και τι πρέπει να αλλάξει σαν παιχνίδι? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να αλλάξει, πρέπει η ίδια η Epic να ακούει το community. Γιατί εννοώ, μιας και είναι τόσο ισχυρό, θα πρέπει να το ακούει το τι του αρέσει και τι δεν του αρέσει. Δηλαδή, άμα έχει κάνει κάποια αλλαγή στο παιχνίδι, μπορεί ο κόσμος να το έχει πάρει πάρα πολύ στραβά. Πράγμα το οποίο πρέπει η Epic και αυτό το πράγμα να κοιτάει, ώστε να τα διορθώνει στην πορεία. Δεύτερο, όταν ένα παιχνίδι ξεκινά, έχει κάποιες αρχές. Παράδειγμα, το Fortnite φημίζεται για τον build. Αλλά από το Chapter 2 ξέφευγε η κατάσταση, μιας και το χτίσιμο γινόταν απίστευτα γρήγορο, πράγμα που δεν μπορούσε να ακολουθήσει ο μέσος κόσμος ή ακόμη και οι νέοι παίχτες που ερχόντουσαν στο παιχνίδι. Σαν αποτέλεσμα, πολλοί μπορεί να το παράταγαν, μιας και ήταν πολύ δύσκολο όχι μόνο να πάρεις victory, αλλά και να κάνεις έστω ένα kill. Η γνώμη μου εδώ είναι ότι πρέπει η Epic να δοκιμάσει να βάλει ένα συγκεκριμένο timing στο beat. Και τι εννοώ? Δηλαδή, όταν να χτίσεις ένα τοίχο, μια σκάλα και μια πυραμίδα ή ένα πύργο παράδειγμα, θα πρέπει μεταξύ το χτίσιμο να υπάρχει μια πολύ πολύ μικρή καθυστέρηση και όχι να χτίζεις παράδειγμα ένα πύργο σε ένα ή δύο δευτερόλεπτα. Δηλαδή να χτίζεις όπως γινόταν παλιά στο chapter 1, το οποίο ο κόσμος ήταν τότε στις αρχές του και ήταν πιο εφικτό. Εννοείται στο competitive δεν θα χρειαζόταν να το αλλάξει και μπορούσε να το αφήσει έτσι. Έτσι θα δίνει μεγάλες πιθανότητες και σε κόσμο που δεν είναι γρήγορος στο να χτίσει ή νέους παίχτες ακόμα να διεκδικήσουν victory. Και μάλιστα και γιατί όχι να γίνει πιο διασκεδαστικό σαν παιχνίδι, προσπαθώντας δηλαδή να σκοτώσουν κάποιον, να πάρουν κάποιο kill. Άλλο ένα το οποίο δεν άρεσε στον κόσμο είναι τα mechanics που πρόσθεσε το Epic από άλλα παιχνίδια όπως το Call of Duty, δηλαδή το Sprint, το Slide, το Climb, mechanics που μπορεί το παιχνίδι να το κάνει πιο γρήγορο, αλλά ουσιαστικά το αλλάζει πολύ με σχέση το παλιό κλασικό Fortnite που ξέραμε. Αποτέλεσμα να βγάλουν και μερικά όπλα όπως τα Explosives, μιας και τα πέφευγες εύκολα αφού είχες το Sprint και το Slide μέχρι και το Climb πιο άχρηστα σαν όπλα. Αυτά τα συγκεκριμένα. Αυτά μπήκαν τα mechanics αναγκαστικά, μιας και υπάρχει το zero build, γιατί χωρίς αυτά δεν θα γινόταν να παίξεις. Η γνώμη μου είναι ότι πρέπει να βγουν, μιας και το παιχνίδι πρέπει να φημίζεται μόνο για το build, δηλαδή και τα mechanics και το zero build, και να έχει μόνο τις συγκεκριμένες κινήσεις που είχε από την αρχή. Επόμενο αρνητικό είναι τα σπασμένα όπλα, όπως είχαμε το σφυρί στο chapter 4, τα φτερά στο chapter 5,
ή την αστραπή, όπως και οι super hero κινήσεις που ξεκίνησαν το chapter 3, τότε με το Spider-Man, το Dragon Ball, μέχρι και στο τωρινό chapter με τους θεούς του Ολύμπου. Εννοείται ότι τα είχαμε και στο chapter 2, στη season 4, τότε με τους ήρωες της Marvel, αλλά δεν ήταν τόσο σπασμένα, εκτός από ένα δηλαδή, όσοι θυμούνται τότε με το Iron Man. Γενικά αυτά οι players τα βλέπαμε κακό μάτι, αφού μπορούσε να σκοτώσει ο άλλος, ο αντίπαλος, χωρίς να το καταλάβεις. Επίσης, με σχέση το πρώτο και δεύτερο chapter, που σε κάθε season είχαμε μεγάλες αλλαγές, δηλαδή τοποθεσίες, γενικά μπορεί να μεγαλώνει ο χάρτης, δεν τα είχαμε στα υπόλοιπα chapter εκτός με εξαίρεση 1-2 season σε κάθε chapter. Έτσι το παιχνίδι παρέμεινε το ίδιο και το βαριόταν ο κόσμος πιο εύκολα. Και για ο λόγος που αλλάζαν και πιο γρήγορα chapter. Γιατί όποιος έχει διασπιστώσει το chapter 1 και το chapter 2, τα οποία είχαν περίπου διάρκεια 2 με 2,5 χρόνια, φτάσαμε τώρα κάθε χρόνο και λιγότερο ακόμα τώρα να αλλάζουμε chapter. Επόμενο, το οποίο μπορούσε να αλλάξει και να κάνει τον μπαμ, τι μπορεί να προσθέσει. Πιστεύω ότι πρέπει να έχει με το κάθε νέο chapter επιλογή να διαλέξεις και άλλους χάρτες. Δηλαδή από κάθε chapter να υπάρχει μια season, ώστε ο κόσμος να μην το βαριέται εύκολα. Δηλαδή, αν θέλεις παράδειγμα να μπεις Battle Royale, να έχεις επιλογή από το chapter 1 να διαλέξεις την τάδε season, το chapter 2 την τάδε season, όπως και άλλο καθεξής και τις υπόλοιπες. Αυτά στην πορεία να αλλάζανε σαν χάρτες, δηλαδή ότι κάθε μήνα ή κάθε δύο εβδομάδες, κάθε τρεις εβδομάδες να άλλαζε η season στο κάθε chapter, ώστε να το έχει ακόμα πιο φρέσκο. Δηλαδή να έχεις επιλογή στην ουσία ποιο chapter θες να παίξεις. Επίσης, όπως είχαμε αναφέρει, να βγει το Zero Builds και τα Mechanics και να υπάρχει το κλασικό Battle Royale με το πιο αργό χτίσιμο, όπως ανέφερα πριν, και το racket για τους πιο hard players χωρίς χρονικό όριο στο χτίσιμο. Να προσθέσουν επίσης ξεχωριστά LTM όπως το 50x250, όσοι το θυμούνται παλιοί, δηλαδή κυρίως στο chapter 1 που το είχαμε, όπως και το παλιό Team Rumble, ξεκινώντας το Storm από την αρχή με σχέση το τωρινό που το οποίο το είχαν αλλάξει, γιατί όσοι διαπιστώσουν είναι ότι όταν πέφτεις τώρα κατευθείαν το Storm έχει κλείσει. Αυτό τώρα, ποιος ο λόγος που τα αλλάξαν ιδίως στο Team Rumble. Είχαν παρατηρήσει ότι, και εγώ το έκανα, ότι πολλοί παίχτες ολοκληρώνανε κάποιο challenge και βγαίνανε, με αποτέλεσμα το παιχνίδι σαν Team Rumble να χάλαγε, μέχρι και στα Battle Royale που το βλέπανε. Άρα, ένα πράγμα που πρέπει επίσης να κοιτάξει η Epic είναι ότι για να πάρεις τους πόντους και την ολοκλήρωση του challenge είναι είτε να ολοκληρώσει το παιχνίδι όταν μιλάμε για το Team Rumble ή το 50-50, είτε να πεθάνεις από παίχτη ή να τελειώσεις με victory όταν παίζεις ένα συγκεκριμένο Battle Royale. Πιστεύω ότι αυτές οι αλλαγές άμα γινόντουσαν θα έφερνε πάρα πολύ κόσμο. Αυτά από μένα. Πιστεύω ότι κάθε γνώμη είναι σεβαστή. Θα ήθελα παράδειγμα και τη γνώμη του καθενός, το τι πιστεύει πρέπει να αλλάξει, τι έφτεξε, γενικά όλα αυτά. Λοιπόν, αυτά από μένα, γεια σας.